Σας θυμίζει κάτι? V4, VFR 1200. Αυτό πάλι. Κλασικό Καβασάκι. Τετρακύλιδος στην σειρά από το Z1000. Αυτός ο και βασικός λόγος για τον οποίο κάνουμε σύγκριση. Μπορεί και οι δύο να είναι να βρίσκονται στην κατηγορία on-off, αλλά ουσιαστικά πρόκειται για δύο μοτοσυκλέτες οι οποίες βασίστηκαν σε ήδη υπάρχουσες μοτοσυκλέτες. Η μία στο Street Touring, το VFR το 1200, και η άλλη στο Z1000. Τι έγινε τώρα? Η Honda πήρε μια μοτοσυκλέτα που έχει ένα βαρύ κινητήρα και τον έφερε στην κατηγορία on-off. Η Kawasaki επέλεξε ένα διαφορετικό δρόμο. Πήρε τον κινητήρα από το Z1000 και το πλαίσιο από το Z1000. Ουσιαστικά πρόκειται για μια μοτοσυκλέτα Kawasaki Z1000, το γυμνό μοντέλο, στο οποίο έχουν γίνει οι απαραίτητες μετατροπές ώστε να γίνει on-off. Το κατά πόσο είναι on-off τώρα η καθεμία είναι πολύ σχετικό, γιατί η κατηγορία έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια. Στο Versys, όπως ονομάζεται το on-off της Kawasaki πλέον, έχουμε τροχούς 17 inch όμπρος πίσω, χιτούς αλουμινένιους. Στο Cross Tourer, όπως ονομάζεται το νέο μοντέλο της Honda, έχουμε τροχούς διαστάσεων 19 inch για μπροστά και 17 inch για πίσω. Με ακτίνες, οι οποίες ακτίνες όμως βγαίνουν στα άκρα των τροχών, έτσι ώστε να χρησιμοποιούν tubeless ελαστικά και να δίνουν έτσι επιλογή και για τοποθέτηση off-road ελαστικών και να μπορούν να κινηθούν και πιο άνετα στο χώμα. Ωστόσο, τι συμβαίνει εδώ πέρα? Η κάθε εταιρεία επέλεξε το δικό της δρόμο. VFR 1200, Z1000, διαφορετική διάταξη κινητήρων και οι δύο εταιρείες επέλεξαν να κατεβάσουν την υποδύναμη από τους κινητήρες τους, να φτάσουν δηλαδή γύρω στα 110 άλογα, έτσι ώστε να είναι οι κινητήρες πιο ροπάτοι για τη χρήση την καινούργια, για την οποία προορίζονται. Βασικές διαφορές. Το V4 στις χαμηλές τροφές δεν παίζεται. Είναι πολύ πιο ζωντανό από το Versys. Ενώ πριν οδηγούσαμε το Versys και λέγαμε τι ζωντανό που είναι και πόσο γρήγορο και στις χαμηλές τροφές και πόσο εύκολα ανέβαζε τροφές, μετά την οδήγηση του VFR, του VFR 1200X, γιατί αυτή είναι η διαφορά, το τελικό X κάνει τη διαφορά και γίνεται Cross Tourer τελικά. Τελικά το Cross Tourer είναι πάρα πολύ δυνατό. Πολύ εύστροφο, πολύ ζωντανό. Είναι μεν μακρύ από κυβότιο, δηλαδή μπορεί με Τετάρτη ας πούμε να πάει 215-220 χιλιόμετρα. Μπορεί να πιάσει και την τελική του. Φτάνει τα 228 με Τετάρτη. Τα φτάνει και με Πέμπτη και με Έκτη, 228. Έχει κόφτη εκεί. Τελείωσε. Άντε καμιά φορά να δεις 229. Στο κοντέρ πάντα, έτσι. Απ' την άλλη με το Versys μπορεί να φτάσεις και τα 235. Το Cross Tourer έμοιαζε στις φωτογραφίες που το βλέπαμε λίγο πιο ογκώδες. Έχει βασική διαφορά στα κιλά. 40 κιλά πιο βαρύ. 235-275. Οι διαφορές είναι πολύ μεγάλες. Όταν προσπαθήσεις να κουνήσεις το Versys, κινείται πολύ πιο εύκολα. Το κάνεις έτσι άνετα. Το Cross Tourer απ' την άλλη, το νιώθεις κατευθείαν το βάρος του. Σαν σταματημένο ειδικά, δυσκολεύεσαι πολύ να το κουνήσεις. Τα πράγματα αντιστρέφονται όταν οδηγείς τη μοτοσυκλέτα. Το Cross Tourer, το βάρος του εξαφανίζεται δια μαγείας. Είναι τόσο εύκολο, είναι το ζύγισμα, είναι το πλαίσιό του, είναι το κέντρο βάρους που έχει, είναι περισσότερο συγκεντρωμένο στο κέντρο μάζας της μοτοσυκλέτας. Δηλαδή, ο βαρύς κινητήρας, ο τετρακύλινδρος V, τελικά κάνει πολύ καλή δουλειά εδώ. Αν και ακούγαμε για τον άξονα του ότι είναι βαρύ σε αίσθηση, τελικά δεν έχει κανένα πρόβλημα στην οδήγηση. Απ' την άλλη, το τετρακύλινδρο εν σειρά είναι λίγο πιο αργό σε συμπεριφορά. Και αυτό που κάνει εντύπωση ακόμη είναι ότι ο 17 τροχός που έχει μπροστά στο Versys σε κάποια σημεία μπορεί να σου θυμίσει το Z1000, αυτό το χάσιμο που έκανε απότομα. Μια μικρή ασάφεια όταν στρίψει σε πολύ κλειστά κομμάτια. Αυτό το Cross Tourer δεν θα σου το κάνει με τίποτα. Ωστόσο, μια και μιλάμε για μοτοσυκλέτες on-off, στο Versys προστατεύεσαι καλύτερα. Το Versys έχει μεγαλύτερη ζελατίνα, είναι ρυθμιζόμενη, σηκώνεται πιο ψηλά από αυτή την Cross Tourer που είναι και αυτή ρυθμιζόμενη, αλλά αυτή τη στιγμή αν τη δείτε είναι στην ψηλή θέση. Έτσι δεν μπορείς να ταξιδέψεις γρήγορα. Σε χτυπάει ο αέρας, έχει στόριβο και είναι πολύ καλύτερα να βάλεις μια άλλη ζελατίνα που η Honda έχει προβλέψει ας πούμε και έχει ούτως ή άλλως ζελατίνα μεγαλύτερη γι' αυτό. Καλύτερα προστατευμένος όμως είναι στο Versys.
ανετότερες έλες έχει το Crossdurer και για τα δύο άτομα. Περισσότερο χώρο για φόρτωμα έχει το Versys. Δηλαδή έχουμε στο ένα έχεις κάποια πράγματα, στο άλλο έχεις κάποια άλλα. Καλύτερα ηλεκτρονικά συστήματα έχει το Versys. Έχει ας πούμε traction control, το οποίο αφαιρείται πανεύκολα και ρυθμίζει εδώ πέρα με ένα κουμπί. Πατώντας το κουμπί λοιπόν στο διακόπτη στον αριστερό, μπορείς να επιλέξεις το traction control, το οποίο ρυθμίζει σε τρία σημεία και να το αφαιρέσεις κιόλας άμα θέλεις. Έχει ένα, δύο, τρία και βγαίνει κιόλας. Αυτό το σύστημα προέρχεται από το ZX10. Επίσης έχει ένα σύστημα που λέγεται Power εδώ πέρα, το οποίο Power σου δίνει Full Power ή Low Power με 86 άλογα ή 113 άλογα διαθέσιμα. Αυτό τι κάνει, ουσιαστικά αν είσαι μέτριος αναβάτης ή οδηγάς σε βρεγμένο οδόστρωμα, μπορείς να βάλεις το Low και να πας άνετα να μπορείς να ανοίξεις τον γκάζι όλο και χωρίς να κινδυνεύσεις. Βέβαια τα ηλεκτρονικά του, το Traction Control μπαίνει τόσο ήρεμα που δεν χρειάζεται να το απενεργοποιήσεις ποτέ. Μπορείς δηλαδή να παίζεις ακόμη και αν το έχεις στο 1. Αν είσαι πολύ γρήγορος μπορείς να το βγάλεις, αλλά δεν υπάρχει κανένας λόγος, πιστέψε με. Και στο 1 να το έχεις, μπορείς άνετα να πλαγιολουστήσεις με γκάζι, γιατί κάνει τέτοια παιχνίδια η μοτοσυκλέτα, και να κάνεις τα παιχνίδια σου χωρίς κανένα κίνδυνο, χωρίς να το χάσεις ποτέ. Έχει πάρα πολύ καλό ABS. Οδηγώντας όμως το Crossdurer, το οποίο έχει και συνδυασμένο σύστημα πέδησης, ανακαλύπτεις ότι υπάρχει και καλύτερο σύστημα ABS. Το ξέραμε λοιπόν ότι η Honda έχει το καλύτερο σύστημα φρένων, και το θέμα με τη Honda είναι ότι πατώντας το μπροστινό φρένο, που έχει τρία έμβολα, ενεργοποιεί τρία έμβολα στις μπροστινές δαγκάνες, διαθέτει μάλλον τρία έμβολα στις μπροστινές δαγκάνες, όταν πατάς το μπροστινό φρένο ενεργοποιούνται τα δύο και το ένα έμβολο στον πίσω τροχό. Έτσι τι γίνεται, μοιράζεται το φρενάρισμα, μοιράζεται η δύναμη του φρενάρισματος. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει όταν πατήσεις το πίσω φρένο αντίστροφα. Ενεργοποιεί ένα έμβολο πίσω και ένα έμβολο μπροστά. Έτσι έχουμε καλύτερο σύστημα πέδησης. Το traction control όμως του Honda βγαίνει με αυτό το κουμπί, το οποίο είναι λίγο παλαιομοδίτικο ίσως, θα μπορούσε να είναι και αυτοκινητικού τύπου. Το καλό είναι ότι απενεργοποιείται κατά την οδήγηση. Δεν ενεργοποιείται ξανά κατά την οδήγηση. Ενώ το Kawasaki και απενεργοποιείται και ενεργοποιείται κατά την οδήγηση. Τι δεν έχει το Crossdurer. Το Crossdurer είναι αρκετά απλό. Δεν έχει κάποιο κουμπί που να σου δίνει μια σύνδεση με το control panel, με τον πίνακα οργάνων ουσιαστικά, έτσι ώστε να μπορείς να ρυθμίσεις ό,τι διαθέσιμο υπάρχει εδώ πέρα. Έχουμε ας πούμε χιλιόμετρα, ολικούς και μερικούς, χιλιομετρητές, καταναλώσεις, average συνολική δηλαδή. Αυτά όμως δεν μπορείς να τα ρυθμίσεις με κινήσεις και αυτό είναι λίγο πρόβλημα. Όλες οι σύγχρονες μοτοσυκλέτες έχουν πλέον ένα κουμπί στο αριστερό διακόπτη από το οποίο κάνεις όλη τη δουλειά. Αν και είναι ένας από τους πιο πλήρες πίνακες οργάνων που έχει φτιάξει ποτέ η Honda, γιατί διαθέτει και στροφόμετρο και θερμοκρασία εξωτερική και βενζίνη που δεν είχαν βενζινόμετρο τα παλιά μηχανάκια της, μέχρι και το Varandero δεν έχει ας πούμε, θα μπορούσε να εμπλουτιστεί και με άλλα πράγματα, αν κοίταγαν λίγο στον συναγωνισμό. Ωστόσο, έχει 20 λίτρο ρεζερβουάρ και έχει αρκετά, 6,5 με 8,5 λίτρα περίπου είναι η κατανάλωσή του. Αν το πας με 120, μπορείς να κατεβάσεις την κατανάλωση γύρω στα 6 με 6,5 λίτρα. Αν το πας με 150-160, ανεβαίνει στα 7,5 και αν το κυνηγήσεις ανεβαίνει στα 8 με 8,5. Το θέμα είναι ότι αυτή η μοτοσυκλέτα πάει. Πάει γρήγορα, έχει δρόμο. 150-160 τα έχει για πλάκα, ξεκούραστα, δεν καταλαβαίνεις για πότε περνάνε. Το ίδιο έχει και το Versys. Το ίδιο πράγμα. Είναι πολύ καλό και το Versys αυτά. Αλλά το Versys είναι καλύτερο όσο ανεβαίνουν τα χιλιόμετρα. Όσο ανοίγουν οι στροφές, οι 17 στροχοί εδώ πέρα ξεδιπλώνουν τις δυνατότητές τους. Έχουν και οι δύο πολύ άκαμπτα πλαίσια γιατί προέρχονται από μοτοσυκλέτες street. Εδώ όμως έχεις πολύ πιο ασφάλτινη συμπεριφορά σε εισαγωγικά, πολύ πιο street συμπεριφορά. Το Crossdurer είναι Crossdurer. Είναι αυτό που ήθελε να πετύχει η Honda. Να σε πάει από μια διαδρομή ασφάλτινη στην Εθνική με 180-200 χιλιόμετρα με 2-30 να πατήσει και λίγο χώμα. With a dollar...
Η Καβασάκη από την άλλη με τον Περσής πέτυχε αυτό που ήθελε, δηλαδή μεταμφίεσε ουσιαστικά το Z1000 σε Περσής με μεγαλύτερες διαδρομές αναρτήσεων, το έκανε πιο άνετο, πιο εύκριστο. Έχει όμως τριτάδικο χαρακτήρα, θα περάσει και λίγο χώμα, όσο χώμα χρειάζεται τέλος πάντων για να δικαιολογήσει το χαρακτηρισμό on-off, ότι ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Ουσιαστικά η κατηγορία έχει αλλάξει λίγο τελευταία, οπότε και οι δύο μοτοσυκλέτες έχουν περισσότερο on παρά off στο χαρακτήρα τους. Λίγο περισσότερο off, ωστόσο συνεχίζει να έχει το cross-tourer. Και οι δύο θα καλύψουν ταξιδιωτικές ανησυχίες, θα φορτωθούν άνετα, θα καλύψουν οποιαδήποτε διαδρομή τους ζητηθεί, χωρίς καμία απαίτηση, οδηγική. Εδώ όμως το cross-tourer είναι αρκετά πιο εύκολο. Δηλαδή η αίσθηση που έχεις με το βαρύ τιμόνι του Z δεν υπάρχει στο cross-tourer. Θα πρέπει να πούμε ωστόσο ότι ο άξονας που διαθέτει το cross-tourer θα μειώσει τα διαστήματα συντήρησης. Γιατί όσο να είναι μια μοτοσυκλέτα που κάνει τουρισμό, όταν έχει αλυσίδα θα χρειαστεί κάποια λίπανση, θα χρειαστεί κάποια ρύθμιση. Από εκεί και πέρα τα 2.300 περίπου ευρώ που έχουν διαφορά σαν αρχική τιμή είναι οπωσδήποτε ένα νούμερο σεβαστό, γιατί μπορείς μέχρι να αγοράσεις και ένα μικρό σκούτερ ή ένα παπί καινούριο πλέον για να κυκλοφορείς ή να κάνεις αυτά τα έξοδα ό,τι θέλεις, δικό σου θέμα. Από εκεί και πέρα όμως το cross-tourer ποιοτικά, σχεδιαστικά αλλά και οδηγικά προηγείται.